Παιδιά, γεια σας. Σήμερα είναι για μένα μια ξεχωριστή μέρα. Λοιπόν, σήμερα μάζεψα με τις οικονομίες μου και πήρα ένα λάπτοπ. Μου ήρθε χθες βράδυ, δεν ήθελα να κάνω κακό unboxing και είπα να το κάνω μόλις τώρα. Το λάπτοπ όπως βλέπετε εδώ πέρα είναι το Toshiba. Να, το Toshiba. Είναι 15,6 inches. Άνοιξα συσκευασία γιατί ανυπομονούσα, συγγνώμη, χίλιες συγγνώμη. Αυτό δεν το άνοιξα. Μπορεί να μην φαίνεται ότι έχει πολύ μεγάλη οθόνη, αλλά είναι όντως 15,6 inches. Δεν πηγαίνει το κινητό την οθόνη. Λοιπόν, να και ο φορτιστής. Η μπρίζα, για να το βάλει στην μπρίζα. Και όπως πάντα, η ίστος για τον υπολογιστή, για να το βάζει στον υπολογιστή, από εδώ μπαίνει. Παιδιά, γεια σας, σας αφήνω εδώ να απολαύσετε το νέο μου λάπτοπ.